Στον κύκλο θα ανοίξει με χαμόγελο και ζωντάνια το παιδικό μας τμήμα. Πολιτιστικός Σύλλογος Ζαγκλιβερίου. Το 1982 μια ομάδα νέων με μεράκι, όρεξη και αγάπη για τον τόπο του, ίδρυσαν τον Πολιτιστικό Σύλλογο Ζαγκλιβερίου. Στο Σύλλογο λειτουργούν 3 τμήματα παραδοσιακών χορών, 2 τμήματα γυμναστικής και 3 τμήματα μουσικής. Πρόεδρος μας είναι η κυρία Χατζελευθερίου Κατερίνα και χοροδιδάσκαλος ο κύριος Τερζόγλου Γιώργος. Το παιδικό μας τμήμα θα χορέψει χορούς της Δυτικής Θράκης, τον Ταπεινό και τη Χασαπιά. Θα ήθελα ένα δυνατό χειροκρότημα, γιατί πολλά από αυτά τα παιδιά είναι η πρώτη τους φορά. Λίγο πιο δυνατά. Όλε παιδιά γεμάτες. Να ραδιαστείτε στο χώρο. Ναι, και εγώ θα τραγουδήσω
στο εργαστήρι, μέρα νύχτα στο εργαστήρι, και το βράδυ στο σπίτι πάει. Βρίσκει γυναίκα μεθυσμένη. Βρίσκει γυναίκα μεθυσμένη, στο φούι δαϊαντισμένη. Ένα μεγάλο χειροκρότημα για τα παιδιά μας.